Επιστρέφουμε στη δεύτερη ενότητα της απόψινής εκπομπής. Προσκεκλημένος μου σήμερα είναι ο οδοντίατρος ο κύριος Ζήσης Κουδιγέλης, τον οποίο καλημερίζω. Το θέμα που επιλέξαμε να συζητήσουμε δεν είναι αμιγώς οδοντιατρικό σήμερα. Έτσι, έχει να κάνει με την υπνική άπνοια. Μας έχει απασχολήσει και στο παρελθόν, αλλά οι προσκεκλημένοι μας τότε ήταν είτε οριλά είτε πνευμονολόγοι. Σήμερα λοιπόν καλέσαμε τον οδοντίατρο. Θα μου πείτε πώς εμπλέκεται. Αυτό θα μας το αναπτύξετε εσείς πώς εμπλέκεται. Να πούμε λίγο καταρχήν στον πρόλογο τι είναι η υπνική άπνοια. Ναι, αλλά η εμπλοκή είναι το σημαντικότερο νομίζω, γιατί το έχουμε συνηθίσει με τους δύο άλλες ειδικότητες. Πριν και μετά θα. Ακριβώς. Ας τοποθετήσουμε και δεντολογικά ότι οι ειδικότητες οι οποίες εμπλέκονται με το θέμα της υπνικής άπνοιας και του ροχαλιτού, γιατί αυτά τα δύο συνυπάρχουν, είναι οι πνευμονολόγοι οπωσδήποτε, και οι οδοντίατροι. Οι οριλάδες και οι οδοντίατροι είναι επειδή η πύλη εισόδου του αέρα είναι ή η μύτη ή το στόμα. Οπότε στα διάφορα προβλήματα και κυρίως της αποφρακτικής άπνοιας, γιατί για αποφρακτική άπνοια μιλάμε, μια απόφραξη είτε από τη μύτη είτε από το στόμα οπωσδήποτε επηρεάζει την αναπνοή και έχει τα ανάλογα προβλήματα της υπνικής άπνοιας. Μάλιστα. Ορίστε. Να πάμε λίγο τώρα στο τι είναι η υπνική άπνοια για να ακούσουν τηλεθεατές. Δηλαδή, ποια είναι αυτά τα συμπτώματα, πώς μπορεί να καταλάβει κάποιος το πρωί, άμα δεν του το πει κάποιος και κοιμάται μαζί του, ότι κάτι συμβαίνει. Οποιαδήποτε διακοπή της αναπνοής κατά τη διάρκεια του ύπνου, η οποία κρατάει παραπάνω από 10 δευτερόλεπτα, θεωρείται άπνοια. Υπνική άπνοια και οποιοδήποτε περιστατικό το οποίο είναι συχνότερα από 5 κατά τη διάρκεια της ώρας του λεπτού συνεπάγεται σύνδρομο πνευμονικής υπνικής άπνοιας. Και υπάρχουν κάποιες κατηγορίες? Υπάρχουν κατηγορίες. Και πώς το καταλαβαίνει καταρχήν κάποιος που δεν του λέει, δεν κοιμάται μαζί με κάποιον, ώστε να του πει ότι εσύ ροχάλιος, κόβω την αναπνοή κτλ. Τι αισθάνεται το πρωί κάποιος που πάσχει από αυτό? Το κύριο σύμπτωμα είναι η κούραση, η έλλειψη προσοχής, η έλλειψη ύπνου, η ανάγκη να κοιμηθεί. Γι' αυτό κοιμούνται και όρθιοι είτε στο κάθισμα, είτε στο λεωφορείο, είτε στο θέατρο, είτε οπουδήποτε. Οπότε υπάρχει το πρώτο σύμπτωμα είναι ότι υπάρχει έλλειψη ποιότητας ύπνου. Δεν αισθάνονται ξεκούραστοι. Δεν αισθάνονται ξεκούραστοι. Και ποια είναι τα είδη υπνικής άπνοιας? Τα είδη. Υπάρχουν ήδη και ποια είναι αυτά, ας πούμε? Υπάρχουν. Η υπνική άπνοια υπάρχει καταρχάς υπάρχουν τριών ειδών. Υπάρχει η κεντρική, η οποία οφείλεται σε καθαρά διαταραχή του νευρικού συστήματος. Υπάρχει η αποφρακτική, η οποία είναι όταν τα διάφορα μαλακά μόρια κλείνουν τους αεραγωγούς για την σωστή αναπνοή, και υπάρχει και η μεικτή. Η μεικτή που σημαίνει ότι υπάρχουν και αποφρακτικοί λόγοι. Άρα έχει πολλά αυτός ο άνθρωπος, έτσι, ο ασθενής. Και ανάλογα με τη βαρύτητα γίνονται και οι κατηγορίες. Δηλαδή υπάρχει ελαφριά, υπάρχει μέση, υπάρχει και σοβαρή. Σοβαρό σύνδρομο, το λέμε σύνδρομο γιατί δεν είναι πάθηση. Δεν είναι πάθηση. Δεν είναι νόσος. Δεν εμπίπτει στην παθολογία αυτό δηλαδή. Παθολογική είναι. Μπορεί να δημιουργήσει μετά, έτσι. Είναι παθολογική, αλλά επειδή δεν είναι ένα το σύμπτωμά της, δεν είναι μία η κατάσταση, είναι σύνδρομο που συμπεριλαμβάνει πολλά μαζί. Έχει καρδιολογικά, έχει μεταβολικά, έχει πολλά προβλήματα, τα οποία αυτά βεβαίως αντιμετωπίζονται με τη σωστή αντιμετώπιση του συνδρόμου αυτού. Η λήψη φαρμάκων από χρόνιους ασθενείς, η συνεχής λήψη φαρμάκων μπορεί να επηρεάσει, να δημιουργήσει αυτό το πρόβλημα? Όχι, απλώς επιβαρύνει. Δηλαδή υπάρχουν παράγοντες οι οποίοι επιβαρύνουν το σύνδρομο αυτό. Παραδείγματος χάρη, η κατανάλωση αλκοόλ, τα αντικαταθλιπτικά, τα υπνοτικά, η παχυσαρκία που δεν έχει σχέση βέβαια με τα φάρμακα, αλλά λόγοι μεταβολικοί οι οποίοι οδηγούν ώστε να υπάρχει πρόβλημα
το βάρος, όπως το ζάχαρο και άλλοι παράγοντες, δημιουργούν αυτό το... Το ροχαλιτό έχει σχέση με την υπνική άπνοια? Είναι άμεσα συνδεδεμένο. Είναι άμεσα. Είναι σύμπτωμα δηλαδή ότι έχει άπνοια κάποιος ή όχι πάντα? Το ροχαλιτό είναι μια άλλη κατάσταση. Καταρχάς δεν είναι νόσος. Όλοι οι άνθρωποι φυσιολογικά, ένα περίπου 30% των ανθρώπων κατά τον ύπνο τους ροχαλίζουν. Το 80% που ροχαλίζει έχει παθολογική αιτία. Η παθολογική αιτία είναι είτε οι υπερτροφικές αμυγδαλές, είτε ο φάριγκας, είτε ο παχής, δηλαδή από μαλακά μόρια, είτε ακόμα και το σύνδρομο της απροφυλακτικής υπνικής άπνοιας. Οπότε κάποιος που ροχαλίζει και έχει ταυτόχρονα συμπτώματα κούρασης, έλλειψης προσοχής και διάφορα ανάλογα, τον κάνουν να προβληματιστεί, να πάει να δει, να κάνει την εξέταση ή τις εξετάσεις της ανάλογες, οι οποίες θα τον καθοδηγήσουν στη σωστή θεραπεία. Και πώς διαγνώσκεται όταν κάποιος έχει την υποψία του συνδρόμου υπνικής άπνοιας? Όταν απευθυνθεί στο τμήμα εξέτασης ύπνου, ποιες είναι οι εξετάσεις? Θα μας πείτε πώς εμπλέκεστε μετά εσείς? Ναι. Τη διάγνωση την κάνουν οι κλινικές που κάνουν τη μελέτη ύπνου. Βασικά ο ασθενής ξεκινάει από τον παθολόγο του, από τον οριλά ή από τον πνευμονολόγο, οι οποίοι του δίνουν τις οδηγίες πώς να κάνει τις εξετάσεις οι οποίες θα δείξουν, παραδείγματος χάρη... Είναι 24 ώρη παρακολούθηση, έτσι, που κοιμάται το βράδυ. Εκτός από αυτό πρέπει να κάνει και εξετάσεις αίματος, να δει αν έχει πρόβλημα με το θηροειδή, γιατί πολλές φορές μία απόφραξη γίνεται και από προβλήματα θηροειδούς. Δεν είναι μονάχα η απροφακτική άπνοια παθολογική με την έννοια, υπάρχουν και άλλοι παράγοντες. Οπότε όταν γίνεται ένας πλήρης σωστός προληπτικός έλεγχος, αποκλειστούν οι αιτίες που είναι ένα στραβό διάφραγμα, αδενοειδείς εκβλαστήσεις, γι' αυτό χρειάζεται και ο ριλά πρώτα να έχει περάσει, να έχει αποκλείσει την τα κρεατάκια, την πάθηση. Γίνεται η μελέτη ύπνου, στην οποία γίνονται όλες οι καταγραφές, οι οποίες δηλώνουν και τον αριθμό των απνιών, της υποξυγονοαιμίας και όλων των άλλων. Δημιουργείται ταχυκαρδία, γιατί όταν ο άλλος δεν μπορεί να αναπνεύσει, φανταστείτε αν τυχόν κάποιος κοιμάται κατά μέσο όρο 7 ώρες την ημέρα και ανάλογα με το βαθμό της άπνοιας δεν δεν σας λέω τις 2 ώρες. Τελείωσε. Που είναι πολύ πολύ λογικό σε ένα περιστατικό βαριάς ή μέτριας άπνοιας. Σημαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος ξυπνάει κουρασμένος, έχει πρόβλημα και δεν μπορεί να αποδώσει. Να ανταποκριθεί και στις απαιτήσεις της καθημερινότητας. Ακριβώς. Λοιπόν, οπότε πηγαίνουμε τώρα πώς εμπλέκεστε εσείς. Τα οδοντιατρικά προβλήματα προκαλούν. Εδώ είμαστε στο θέμα μας σήμερα. Ο κλασικός τρόπος αντιμετώπισης είναι, υπάρχουν 3 ειδών θεραπευτικές αντιμετωπίσεις. Υπάρχει η συντηρητική, δηλαδή όλα τα υπέρβαρα άτομα συνήθως έχουν πρόβλημα. Και γιατί έχουν πρόβλημα? Γιατί έχουν διωγγωμένα τα μαλακά τους μόρια, ο λαιμός, ο χοντρός, ο κοντός και άλλα σχετικά ανατομικά στοιχεία δημιουργούν απόφραξη λόγω μεγαλύτερου όγκου μαλακών μορίων στην αναπνευστική οδό. Οπότε το πρώτο που μπορεί να κάνει κανένας, χωρίς να μπει σε περισσότερες εξετάσεις και σε περισσότερες θεραπευτικές αντιμετωπίσεις, είναι να αδυνατήσει. Δεν είναι πάντα εφικτό. Άρα είναι λειτουργικό εκεί το πρόβλημα. Ναι. Είναι λειτουργικό. Άρα λοιπόν ξεκινάς από τις συντηρητικές, που είναι με τον τρόπο που θα καθοδηγήσει ο πνευμονολόγος και ο καρδιολόγος, γιατί πολλές φορές και οι αριθμίες, η υπέρταση κτλ. Εμπλέκεται με το σύνδρομο της υπνικής άπνοιας. Αυτός είναι ο ένας τρόπος. Ο δεύτερος τρόπος είναι σε πιο βαριά περιστατικά η χειρουργική αντιμετώπιση.
προσπαθούν να ανοίξουν με χειρουργικό τρόπο, να κάνουν διάνοιξη του φάρυγγα, να αφαιρέσουν τη σταφυλή, γιατί πιστεύουν ότι και η σταφυλή, μερικές φορές η διογκωμένη σταφυλή δημιουργεί αυτό το πρόβλημα, γιατί το ροχαλιτό είναι ο συρριγμός του αναπνευστικού αέρα από τα μαλακά μόρια που βγαίνουν. Άρα λοιπόν προσπαθούν να αφαιρέσουν μέρος των μαλακών μορίων ώστε να μειωθεί αυτή για να έχει διάνοιξη και να μπορεί και να έχει μεγαλύτερη είσοδο ή έξοδο του αέρα. Ναι. Και υπάρχει μετά και οι συσκευές, οι λεγόμενες CPAP, οι οποίες δίνουν με θετική πίεση αέρα, οπότε αυτό που δεν μπορεί να εκλάβει φυσιολογικά ο ασθενής το λαμβάνει μέσω ενός μηχανήματος το οποίο πιέζει και στέλνει το αναγκαίο αέρα και το οξυγόνο που χρειάζεται. Λειτουργικά, ναι. Αυτό το τελευταίο, το οποίο είναι η βασική αυτή τη στιγμή θεραπευτική αντιμετώπιση των μετρίων και βαριών περιστατικών, σε πολλούς ασθενείς δεν είναι εφικτή. Δεν είναι εφικτή γιατί, όπως έρχονται στην περίπτωση τη δική μου και λένε ότι ναι μεν μου λύνει το πρόβλημα της υπνικής άπνοιας, αλλά με ξυπνάει το μηχάνημα. Δεν μπορώ να το συνηθίσω, δεν μπορώ να το ανεχτώ. Είναι σαν μία μάσκα αεροπόρου, μου την περιγράφουν, που τους ξεραίνει το βλενογόνο ή της μύτης ή το στόμα, γιατί άλλοι τοποθετούνται στη μύτη, άλλοι στο στόμα και τέλος πάντων έχουν μία δυσανεξία την οποία για τους δικούς τους προσωπικούς λόγους δεν θέλουν να κάνουν. Σε αυτή την περίπτωση έρχεται ο οδοντίατρος, φτιάχνει έναν άρθικα σαν αυτό που σας έχω εδώ πέρα μπροστά, ο οποίος φέρνει, αλλάζει τη θέση του στόματος. Για να βλέπουμε. Αυτός είναι ένας νάρθικας ενδοστοματικός, ο οποίος φέρνει τη θέση της κάτω γνάθου προς τα έξω, οπότε η κίνηση αυτή ελευθερώνει χώρο ώστε να μπορεί να αναπνέει. Αυτό το συγκεκριμένο μασελάκι νάρθικας βοηθάει σίγουρα 100% όλες τις ελαφρές περιπτώσεις που διαφορετικά δεν θα μπορούσαν, θα έπρεπε να πάνε στο μηχάνημα το CPAP. Πολλές από τις μέτριες δεν ενδείκνυται για τις βαριές. Γιατί στις βαριές είναι πολύ ρυψοκίνδυνο να δώσει κανένας μια τέτοια θεραπευτική αντιμετώπιση, γιατί είναι θέματα ζωής και θανάτου. Μπορούμε να βλέπουμε κάτι και από το... Θα φαίνεται πολύ καλύτερα ανεκτό πάντως. Είναι πολύ καλύτερα ανεκτό, είναι πολύ εύκολο, δεν είναι αντιαισθητικό, μπορεί να είναι με το σύντροφό του. Από εκεί μας βάζουν διαφάνειες τώρα. Μπορεί να είναι ανεκτό, αυτό είναι το τι συμβαίνει συνήθως και ένα στατιστικό φαινόμενο είναι ότι αυτοί που ροχαλίζουν, άρα έχουν και κατά πάσα πιθανότητα το σύνδρομο της υπνικής άπνοιας, είναι περισσότερο οι άντρες. Και μάλιστα σε ηλικίες από 40 μέχρι 70. Άμα κοιμούνται ανάσκελα όμως, έχει παρατηρηθεί. Ακριβώς όταν κοιμούνται ανάσκελα έρχεται η κάτω γνάθος και όλα τα μαλακά μόρια και κλείνουν περισσότερο. Η γλώσσα, τα μαλακά μόρια είναι η γλώσσα, είναι ο φάρυγγας, είναι η αμυγδαλική περιοχή. Πάντως η δίπλα αντιδρά καλά, γιατί άλλες αντιδρούν διαφορετικά. Υπάρχουν και άλλες εικόνες, αν τις δείτε, και εκείνες είναι αρκετά δυσάρεστες. Άρα λύνει και το πρόβλημα του ροχαλιτού, δηλαδή κατά κάποιο τρόπο αυτό. Λύνει πολλά συζυγικά προβλήματα, θα έλεγα. Αυτό παίρνει ειδικά μέτρα για να φτιαχτεί. Βεβαίως, αυτό είναι εξατομικευμένη θεραπευτική επάνω στο φραγμό των δοντιών. Δεν είναι δυνατόν να γίνει σε όλους, γιατί αν κάποιος δεν έχει δόντια, παραδείγματος χάρη, δεν είναι εύκολο να γίνει. Αν κάποιος έχει προβλήματα με την κροτοφαγνατική του άρθρωση, από ατυχήματα έχουν σπάσει κτλ., δεν ενδείκνυται. Άρα λοιπόν. Αν τα διορθώσει και μετά γίνεται όμως, έτσι. Αν τα διορθώσει. Αν υπάρχει βλάβη, αν βάλει εμφυτεύματα, αν φτιάξει γέφυρες, αν τα αντιμετωπίσει και βέβαια μπαίνει και από τι υλικό είναι αυτό? Είναι από ακριλικό. Ακριλικό. Είναι όπως τα ορθοδοντικά μηχανήματα ή
ας πούμε και οι οδοντοστοιχίες. Είναι λοιπόν ένα βιολογικό ανεκτό υλικό το οποίο δεν δείχνεται δημιουργεί... και τη διαφάνεια. Τις διαφάνειες. Για να βλέπουμε τι γίνεται. Εδώ βλέπουμε όλοι οι γυναίκες συχνότητα είναι αυτό που μας είπατε προηγουμένως, έτσι. Πώς δικαιολογείται η μεγαλύτερη συχνότητα στους άνδρες σε σύγκριση με τις γυναίκες? Δεν υπάρχει. Στατιστικό είναι. Όπως στατιστικό είναι και το γεγονός ότι έχει παρατηρηθεί τα τελευταία χρόνια ότι πολλές γυναίκες μετά την μηνόπαυση έχουν και εκείνες τα ίδια προβλήματα. Αιμορμονών, δηλαδή μπορεί να είναι. Δεν μπορεί να αιτιολογηθεί. Δεν μπορεί να αιτιολογηθεί. Η μηνόπαυση να δημιουργεί και τέτοια προβλήματα. Δεν μπορεί κανένας να ξέρει ακριβώς αν δεν κάνει μια ανάλυση εξατομικευμένη. Πάντως το βάρος βλέπουμε ότι είναι ένας πολύ βασικός παράγοντας. Το βάρος επιβαρύνει και τα παχύσαρκα άτομα όλα έχουν αυτό το πρόβλημα. Όλα τα παχύσαρκα άτομα. Όπως και η ανατομικότητα του λαιμού, του στόματος, η κατασκευή της γνάθου, η ορθοδοντική δηλαδή κατασκευή, άτομα τα οποία έχουν υπογναθία, έχουν μικρή γνάθο, έχουν οπισθογναθία, έχουν προβλήματα ορθοδοντικά, επιβαρύνουν. Από την εμπειρία που έχετε, έχει δοκιμαστεί, φαντάζομαι, σε κάποιους ανθρώπους αυτό, έτσι. Τι αποτελέσματα είχε και τι εντυπώσεις αποκομίσατε από την εφαρμογή αυτή? Θα κάνω μία σύγκριση. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει οργανωμένη αντίδραση θεραπευτική. Είναι εξατομικευμένη από διάφορους γιατρούς διαφόρων ειδικοτήτων, οι οποίοι προσπαθούν να λύσουν τα προβλήματα. Στο εξωτερικό είναι οργανωμένη. Υπάρχει ακόμα και τα ταμεία τα δικαιολογούν το κόστος αυτών των εργασιών. Άρα λοιπόν στην Ελλάδα, επειδή ο κόσμος συνήθως παίρνει το μηχάνημα, το οποίο είναι εύκολο, το οποίο δεν χρειάζεται εξατομίκευση και 100% δουλεύει, ασχέτως αν μπορεί να το συνηθίσει ο ασθενής ή όχι, είναι η σίγουρη λύση. Εμείς ερχόμαστε και λέμε ότι σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν μικρό βαθμού βαρύτητος ή που έχουν δοκιμάσει το μηχάνημα και δεν το χρησιμοποιούν, προκειμένου να κινδυνεύει η ζωή τους και η ζωή των αλωνών, γιατί αν τυχόν δεν το χρησιμοποιούν μπορούν να κοιμηθούν στο τιμόνι, έχουν μειωμένη απόδοση στη δουλειά τους, έχουν πάρα πολλά προβλήματα, προκειμένου να μην κάνουν τίποτε και να το πετάξουν, ας δοκιμάσουν την λύση του οδοντιατρικού ενδοστοματικού νάρθηκα. Πάντως μπορούμε να δούμε και στη διαφάνεια αυτή τη στιγμή το... Εγώ θέλω να ρωτήσω αν υπάρχουν κάποια προβλήματα ορθοδοντικά ή οδοντιατρικά, τα οποία αν λυθούν λύνεται και το πρόβλημα. Αυτό, κύριε Κουδικέλη, θα ρωτήσω κάτι. Από ό,τι το βλέπω τώρα, εφαρμόζει πώς? Αυτό εφαρμόζει, παίρνει τα μέτρα στον ασθενή. Το να πάρεις την πάνω γνάθο και την κάτω γνάθο είναι το πιο εύκολο. Το να φέρεις τη θέση της κάτω γνάθου προς τα μπρος και με το συγκεκριμένο άνοιγμα ώστε να δημιουργήσει τον ελεύθερο χώρο ώστε να περνάει ο αέρας, εκεί είναι το μυστικό της καταγραφής του οδοντιάτρου και της εμπειρίας που διαθέτει να μπορέσει να λύσει αυτό το πρόβλημα. Και μετά, αφού το βρει, έρχεται ο μηχανισμός αυτός που είναι ένας έμεσα ορθοδοντικός μηχανισμός και κρατάει τη γνάθο ώστε να μην μπορεί να μετακινηθεί. Αυτό το κάνει μόνος του, δηλαδή κάθε βράδυ ξέρει να το κάνει ή το κάνετε εσείς? Όχι, το δίνεις, το παίρνει και το βάζει στο στόμα του όπως βάζει μια οδοντοστοιχεία μικρή ή όπως βάζουν τα παιδιά ένα ορθοδοντικό μηχάνημα. Μάλιστα. Είναι πολύ Μπορούμε απλό. Να δούμε από πού διέρχεται τώρα ο αέρας? Αυτό υπάρχει μια διαφάνεια, άμα δείτε παρακάτω, που δείχνει τον τρόπο με τον οποίο ελευθερώνεται, μετακινείται η γνάθος και ελευθερώνει τα μαλακά μόρια. Μάλιστα. Μπορούμε να το δείξουμε, να δείξετε τη διαφάνεια που βλέπουμε τώρα. Αυτό που βλέπουμε απέναντι τι είναι? Αυτό είναι η διάνοιξη, πώς είναι χωρίς βλέπετε το χώρο τον στενό, χωρίς το μασελάκι και δίπλα με σχηματική καταγραφή πόσο ανοίγει ο αυλός ώστε να μπορεί να αναπνέει και να μην δημιουργείται αυτή η απόφραξη. Είναι κάνα και το στόπερ που χιλιοστά είναι, έτσι. Δεν βλέπω και μεγάλη. Κοιτάξτε να δείτε,
ακόμα και τα χιλιοστά σε αυτές παίζουν ρόλο, ναι, ασφαλώς. Παίζουν ρόλο. Παίζουν. Γιατί δεν έχουμε κανένα τεράστιο χώρο, ναι. Και επίσης και η ανατομικότητα της περιοχής, ναι. Το ηθμοειδές που υπάρχει στο Φάριγγα, ακόμα και η θέση του αυτή, μιλάμε τώρα για πολύ εξειδικευμένες επιστημονικές προσεγγίσεις, παίζουν ρόλο στο πόσο ελεύθερος είναι ο αεραγωγός. Μάλιστα. Άρα θέλει και ένα πρόπλασμα, δηλαδή να είναι πολύ ακριβής η άρα λοιπόν εφαρμογή προσπαθείς την ώρα που κάνεις την καταγραφή να υπολογίσεις, και υπάρχουν πολλοί τρόποι να το υπολογίσεις, ότι έχει ανοίξει στο maximum η δίωδος η φαρυγγική. Το πρόβλημα είναι, όπως θέτουν τώρα φαντάζομαι οι τηλεθεατές, ότι είναι το ίδιο ο εισερχόμενος αέρας από τη μύτη, πηγαίνει, στοχεύει στα ίδια σημεία ή από το στόμα. Γιατί ξέρουμε από το στόμα είναι η εκπνοή, ας πούμε. Εισπνέουμε από τη μύτη και εκπνέουμε από το στόμα. Δεν είναι απόλυτο, γιατί οι άνθρωποι που έχουν πρόβλημα με απόφραξη ρηνική εκπνέουν και αναπνέουν δηλαδή με ανοιχτό το στόμα. Δεν έχει επίπτωση. Δεν έχει επίπτωση. Και επίσης το σημείο το οποίο ελευθερώνει είναι το σημείο του φάριγγα. Άρα λοιπόν και από τη μύτη και από το στόμα, το σημείο στο οποίο στενεύει η αναπνευστική οδός είναι στο σημείο εκείνο. Άρα λοιπόν αυτό που ελευθερώνει είναι η βάση της γλώσσας και των μαλακών μορίων που είναι γύρω σε αυτή την περιοχή. Ελευθερώνοντας λοιπόν αυτή την περιοχή και φέρνοντας προς τα μπρος όλη την κάτω γνάθο με τα μαλακά της μόρια, δημιουργείς αυτή την δίωδο η οποία δουλεύει. Η οποία δουλεύει. Και δεν τρίζουν και τα δόντια. Αυτό ακριβώς επειδή ακινητοποιεί, είναι λύση και για αυτούς οι οποίοι τρίζουν τα δόντια. Κάτι άλλο το οποίο κάνει είναι ότι εκγυμνάζει και το μυϊκό σύστημα. Γιατί όταν κάθε βράδυ κοιμάσαι 6-7 ώρες και έχεις σε τάση τους μυς, οι μυς επειδή είναι χαλαροί κλείνουν το φάριγγα. Σε ασθενείς μου έχω παρατηρήσει ότι το φορούν 6 μήνες παραδείγματος χάρη και κάποια βράδια ξεχνάνε να το φορέσουν. Εκείνες εκεί τις πρώτες μέρες που δεν το φορούν δεν ροχαλίζουν. Δεν ροχαλίζουν γιατί έχει πάρει τη φόρμα. Έχει γυμναστεί αυτό τώρα το βράδυ δεν μπορεί να φύγει από κάποιον. Όπως κοιμάται, ξέρω εγώ, με τις κινήσεις που κάνει. Εφαρμόζει κανονικά καλά. Αυτό είναι εφαρμογή. Κουμπώνει. Βεβαίως, αν θελήσει να το βγάλει, ένας ασθενής μου είπε ότι και νερό πίνω και μιλάω με αυτό. Άρα λοιπόν δεν με δημιουργεί πρόβλημα. Βεβαίως δεν μπορείς να κάνεις συζήτηση φιλοσοφική, αλλά για να μπορείς να λειτουργήσεις παράλληλα με αυτό, δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να το βγάλεις, να πεις 2 κουβέντες ή να... Αυτό είναι για την ώρα κυρίως του ύπνου πάντως, έτσι, όταν πάει για ύπνο. Όπως το εφαρμόζει και τελειώνει η ιστορία. Λοιπόν, μια ερώτηση από τηλεθεατή. Το σύνδρομο υπνικής άπνοιας μπορεί να ενοχοποιηθεί για τους καθημερινούς πονοκεφάλους? Βεβαίως. Και όχι μονάχα για τους πονοκεφάλους. Είναι για πάρα πολλά συμπτώματα. Μπορεί να ενοχοποιηθεί ακόμα και για την έλλειψη μνήμης. Για την έλλειψη μνήμης, η έλλειψη προσοχής. Οι άνθρωποι οι οποίοι πάνε στη δουλειά τους και είναι μονίμως κουρασμένοι, δεν μπορούν να αποδώσουν, δεν ξέρουν τι τους φταίει, έχουν νευρικότητα. Και για την νευρικότητα, και μάλιστα έχουν γίνει πειράματα σε ανθρώπους οι οποίοι είναι απόλυτα φυσιολογικοί και τους διακόπτουν τον ύπνο. Γιατί με το σύνδρομο της υπνικής άπνοιας πολλοί ξυπνάνε με τον αίσθημα του πνιγμού. Έχουν αίσθημα γιατί διακόπτεται για κάποια λεπτά ή δευτερόλεπτα η αναπνοή, οπότε ο άνθρωπος ξυπνάει με αγωνία ότι τον έχουν πνίξει. Αυτή η συνεχόμενη εναλλαγή δημιουργεί ένα άγχος, μια κούραση, μια νευρικότητα, και φυσιολογικοί άνθρωποι που δεν έχουν πρόβλημα, αν τους ξυπνάς κάθε λίγο και λιγάκι, το πρωί θα έχουν νευρικότητα. Φανταστείτε λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι είναι καθημερινά έτσι, την επόμενη μέρα έχουν έναν εκνευρισμό. Πάντως ευχαριστούμε πολύ, γιατί
Αντιμετωπίσαμε και το πρόβλημα του από πλευρά οδοντιάτρου. Το θέμα της υπνικής άπνοιας. Ναι. Το είχαμε λύσει. Είχαμε ενημερώσει τον κόσμο από πνευμονολογικής πλευράς και από οριλά πλευράς. Ναι. Τώρα μας δώσετε και εσείς τα φώτα σας τι κάνετε από πλευράς της δικής σας διαφορετική προσέγγιση. Κύριε Κουντιγγέλη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μου και τα είπαμε. Θα πω μία λεπτομέρεια, Παρακαλώ. η οποία έχει σημασία. Ναι. Στην Αμερική υπολογίσανε ότι το κόστος της θεραπείας στοιχίζει $50 εκατομμύρια, ενώ το κόστος της μη θεραπείας στοιχίζει $15 δισεκατομμύρια. Άρα λοιπόν καταλαβαίνουμε την ανάγκη της αντιμετώπισης αυτού. Άρα καλό είναι να δοκιμάσουν και όποιοι έτσι έχουν κάποιο πρόβλημα τέτοιο και την εκδοχή του οδοντιάτρου. Ακριβώς. Σε συνεργασία με τον οριλά και τον πνευμονολόγο. Σας ευχαριστώ που ήρθατε. Αγαπητοί φίλοι, η εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το άλλο Σάββατο την ίδια ώρα. Γεια σας και να είστε καλά.